Καλή σας ημέρα, κύριε Παφίλη. Κράτες. Ένα πρώτο σχόλιο για την αύξηση του κατώτατου μισθού στα 780 ευρώ. Ναι, είναι φανερό ότι δεν καλύπτει τις απώλειες όλων αυτών των χρόνων από τον πληθωρισμό, από την ακρίβεια. Θα πρόσθετα και την αύξηση των επιτοκίων, γιατί οι περισσότεροι εργαζόμενοι έχουν δάνεια. Τον έχει φάει ήδη δηλαδή, και σκεφτείτε ότι αυτό που λέει η γενναία αύξηση είναι ο μισθός του 2023 να είναι περίπου ο μισθός του 2011. Επομένως είναι χαμηλός, δεν καλύπτει, και βέβαια υπάρχει και το δεύτερο σημείο που είναι ο νόμος Βρούτση-Αχτσόγλου, που καθορίζει τις αυξήσεις όχι όπως λένε τις ελεύθερες διαπραγματεύσεις μεταξύ των εργοδοτών και των εργαζομένων, αλλά καθορίζεται εκάστοτε από την κάθε κυβέρνηση. Και τα προσχήματα και μάλλον τα κριτήρια τα ακούσαμε και είναι ίδια και από τη Νέα Δημοκρατία και από το ΣΥΡΙΖΑ και από το ΠΑΣΟΚ. Είναι η ανταγωνιστικότητα της οικονομίας, η ανάπτυξη κλπ. Κλπ, δηλαδή τα κέρδη των μεγάλων επιχειρήσεων και ιδιαίτερα ορισμένων που έχουν φτάσει στα ύψη. Επομένως, εμείς θεωρούμε ότι σαν βάση για διαπραγματεύσεις θα έπρεπε να είναι το 850, και δεύτερο και σημαντικό είναι οι τριετίες. Οι τριετίες οι οποίες έχουν σταματήσει, και θα σας πω ένα παράδειγμα. Ένας εργαζόμενος που προσλήφθηκε το 2012 σήμερα θα έπαινε 1000 και κάτι ευρώ. Και το τρίτο βέβαια είναι η διαπραγμάτευση των συλλογικών συμβάσεων. Επομένως, αυτός ο πανηγυρισμός περί γενναίας αύξησης, τι λέμε τώρα, κύριε Παπούλια? Τι είναι δηλαδή οι εργαζόμενοι, οι ζητιάνοι? Όλη αυτή η ανάπτυξη που λένε, ή η κρίση πριν, ποιος την πλήρωσε? Την πλήρωσε στην κρίση, την πλήρωσαν οι εργαζόμενοι με μείωση 40% περίπου των μισθών και των συντάξεων, και την ανάπτυξη πάλι οι εργαζόμενοι με την ένταση, την πληρώνουν με την ένταση της εκμετάλλευσης. Και από την άλλη πλευρά τα κέρδη σκαρφαλώνουν σε δυσθεώρατα ύψη. Επομένως, ο αγώνας των εργαζομένων από εδώ και στο εξής θα είναι, πιστεύουμε, ισχυρός. Και το ΚΚΕ θα κάνει τα πάντα για να διεκδικήσουν οι εργαζόμενοι ένα καλύτερο κατώτατο μισθό και γενικότερα καλύτερους μισθούς. Κύριε Παφίλη, τη Δευτέρα θα συγκληθεί η Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας για την Τραγωδία των Τεμπών. Να περιμένουμε κάτι πέρα από τα συνηθισμένα, ή θα οδηγηθούμε πάλι σε μια συγκάλυψη και θα φτάσουμε να φταίει ο Τρικούπης? Καταρχήν, για το θέμα της συγκάλυψης, είναι τέτοια η οργή και η κινητοποίηση του λαού με πρωτοφανείς κινητοποίησεις που δεν θα σταματήσουν. Δεν θα σταματήσουν, γιατί ήταν η σταγόνα που έκανε το ποτήρι να ξεχυλήσει. Και ξέρετε, να σας πω και κάτι ακόμα. Δεν είναι μόνο, είναι βεβαίως μεγάλο ζήτημα οι 57 νεκροί με αυτό το έγκλημα που έγινε, γιατί έγκλημα ήταν και όχι ατύχημα, αλλά είναι πληθώρα εργατικών ατυχημάτων. Χτες σκοτώθηκε ένας άνθρωπος 27 χρονών. Είναι πάνω από 70 τον προηγούμενο χρόνο. Έχουμε δηλαδή εγκλήματα εργοδοτικά πολλά. Έχουμε τα άλλα εγκλήματα που πάνε στον ίδιο κατάλογο. Είτε είναι το μάτι, είτε είναι η μάντρα, είτε είναι από τους σεισμούς, είτε είναι από φυσικές καταστροφές, όπως λένε. Όλα αυτά έχουν σχέση με το τι κράτος υπάρχει, το ποιες κυβερνήσεις κυβερνούν και το ποιον εξυπηρετεί αυτό το κράτος. Και βέβαια, θα σας πω για την ερώτηση ευθέως. Εδώ τώρα φτάσαμε, άκουσα σήμερα και χθες, προχθές πότε ήταν στην Επιτροπή, φτάσαμε στο φταίει ο Γάιδαρος, χτυπάμε το Σαμάρι. Αυτή είναι η ουσία. Δηλαδή φορτώνονται αυτό που ξεκίνησε από την αρχή, κυρίως σε ατομική ευθύνη, όπως πάντα, σε όλα και στις πυρκαγιές και παντού ατομική ευθύνη, και όχι στην ουσία της, το ποιος φταίει. Και οι ευθύνες πλέον δεν μπορεί να τις κρύψει κανένας. Βαραίνουν όλες τις κυβερνήσεις των τελευταίων ετών. Γι' αυτό ζητάτε, γι' αυτό ζητάτε από το 2007. Ακριβώς γι' αυτό. Για ποιο πράγμα ακριβώς? Γιατί υλοποίησαν ο ένας μετά τον άλλον την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την απελευθέρωση των σιδηροδρόμων, για την οποία κανένας δεν μιλά από όλους, είτε Νέα Δημοκρατία, είτε ΣΥΡΙΖΑ, είτε ΠΑΣΟΚ, είτε και όλοι οι υπόλοιποι. Κανένας δεν μιλά για αυτές τις κατευθύνσεις που απελευθέρωσαν τους σιδηροδρόμους με βάση τις κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που τεμάχησαν το σιδηροδρομικό έργο με διαχωρισμό της υποδομής από την εκτέλεση των δρομολογίων, και τέλος την ιδιωτικοποίηση του κερδοφόρου κομματιού. Αυτό είναι η ιδιωτικοποίηση.
όπως έγινε. Δίνουν το κερδοφόρο κομμάτι, μειώνουν το προσωπικό παντού, δεν προχωρούν τα μέτρα ασφάλειας γιατί έχουν κόστος και βέβαια φορτώνουν και στο δημόσιο, στο κράτος δηλαδή, τις υποδομές και τη συντήρηση. Αυτά λοιπόν τα εφάρμοσαν όλοι τους, έναν μετά τον άλλον. Και ας αφήσουν τα κόλπα τώρα. Κύριε Παφίλη, μήπως αυτό που λέτε υπάρχει ο κίνδυνος δια της, βάζω εντός εισαγωγικών τη λέξη, δια της διαχύσεως οι ευθύνες καλυφθούν εκ νέου? Ναι, λέω ότι δεν υπάρχει διάχυση. Φταίνε όλες οι κυβερνήσεις. Mm-hmm. Γιατί φταίνε όμως, αυτό είναι το θέμα. Γενικά για την εφαρμογή της πολιτικής απελευθέρωσης από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και τώρα προσπαθούν να φορτώσουν. Άκουγα πριν και τον κύριο Θεοχάρη, αλλά τους ακούμε και κάθε μέρα όλους. Στις παθογένειες του δημοσίου, η Νέα Δημοκρατία λέει, οι συνδικαλιστές που δεν ήθελαν αξιολόγηση, στο αν ο σταθμάρχης ήταν ρουσφέτη που λέει ο ΣΥΡΙΖΑ ή όχι, για να κρύψουν πραγματικά τη στρατηγική που ακολούθησαν, που αυτή είναι υπεύθυνη για αυτό το έγκλημα το προαναγγελθέν. Και σε τελευταία ανάλυση, αυτό το ότι μπορεί να υπάρχουν προβλήματα τέτοια, υπάρχουν και ατομικές ευθύνες μπορεί να υπάρχουν, αλλά σε ποιο έδαφος όμως? Όταν έχεις 300 ανθρώπους για την συντήρηση και γίνονται 30, ποιος στέει γι' αυτό? Είναι σαφές. Το ίδιο συνέβη παντού. Επομένως λέω, οι συνδικαλιστικές οργανώσεις όμως, εγώ σας λέω για την παράταξη του ΚΚΕ που υποστηρίζει το ΚΚΕ, τη ΔΕΣΚ, 7 Φεβρουαρίου λέει περιμένουμε μεγάλο ατύχημα. Τα ατυχήματα, κύριε Παπούλια, που τα κρύβουν, είναι από το 10 έως 18 197 νεκροί και πάρα πολλοί τραυματισμένοι. Τον Απρίλιο του 15 μέχρι το 19 που ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ και που σφυράει αδιάφορα, έγιναν 7 σοβαρά ατυχήματα. 20 Αυγούστου του 20 μέχρι το 22, άλλα 7 επί Νέας Δημοκρατίας. Δηλαδή τι άλλο έπρεπε να γίνει όταν είχες ένα μετά το άλλο και όταν είχες προειδοποίηση ότι είμαστε, δεν μπορούμε άλλο. Και όταν έχεις και το 23 χειροκίνητα με κλειδιά και δεν συμμαζεύεται. Δηλαδή μέσα. Κύριε Παφίλη, ναι. Είμαστε σε προεκλογική περίοδο. Έχουμε τραγωδία των τεμπών, έχουμε υποκλοπές, παρακολουθείς, επιδόματα επί επιδομάτων. Η κυβέρνηση επιχειρεί να αλλάξει το αφήγημα. Εκτιμάται ότι μπορεί να προλάβει. Τι να προλάβει, ποιο αφήγημα να... Εδώ είναι όλοι τους υπεύθυνοι. Γιατί και άλλοι δεν λένε τίποτα διαφορετικό. Πάρτε παράδειγμα σε αυτό που μου λέτε για το σιδηρόδρομο. Λένε να γίνουμε ευρωπαϊκή χώρα. Όμως το 21 μόνο στην Ευρωπαϊκή Ένωση έγιναν 1385 σιδηροδρομικά ατυχήματα με 680 νεκρούς και εκατοντάδες τραυματίες. 97 από αυτά ήταν με τοπικές συγκρούσεις τρένων. Γιατί όλα αυτά? Η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση στις οδηγίες έλεγε ότι τα μέτρα ασφάλειας μπορούν να εξαιρεθούν ουσιαστικά όταν επιβαρύνουν τα κέρδη. Αυτό έλεγε. Mm. Και έχει κάνει και πράξεις. Η Κομισιόν 22 Φλεβάρι απέρριψε την αναβάθμιση της γραμμής Άχεν-Μάστριχτ, την εξαίρεση δηλαδή από τα μέτρα ασφάλειας, γιατί έχει κόστος. Το 2020 η έκθεση της Ευρωπαϊκής Ένωσης λέει ότι το 13% μόνο της Ευρώπης που λένε έχει σύγχρονο σύστημα στο κεντρικό δίκτυο και βάζει στόχο το 30 και το 40. Μέχρι τότε δηλαδή όλοι βαδίζουν, είναι υποψήφια θύματα. Και γιατί όμως, αυτό έχει σημασία, γιατί απαιτεί μακρά περίοδο αποσβέσεων για δημοτικές επενδύσεις. Κέρδη δηλαδή. Ποιος το ψήφισε αυτή την έκθεση? Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ. Να λοιπόν ορισμένα στοιχεία που δείχνουν, αποδεικνύουν με τον πιο δραματικό βέβαια τρόπο για το ποιος είναι υπεύθυνος για όλη αυτή την κατάσταση και δεν μπορεί κανένας να ξεπληθεί με όλο αυτό τον καυγά που γίνεται και στα κανάλια και γενικότερα στο δημόσιο λόγο. Να φύγουμε λίγο. Ναι. Το Κομμουνιστικό Κόμμα πώς θα μετατρέψει σε πολιτική αυτό το κλίμα θυμού και οργής? Αρκεί μόνο οι καταγγελίες, αρκεί οι διαδηλώσεις, οι γεμάτες πλατείες? Μήπως τελικά θα ήταν μια αναγκαία, μια μεγάλη συζήτηση στον χώρο της αριστεράς? Σε ποιον χώρο? Της αριστεράς. Ποιας αριστεράς? Αυτό αν το ορίσουμε. Ποιας αριστεράς? Του ΣΥΡΙΖΑ? Όχι. Ας πάμε παραδείγματος χάρη, για να ξεμπερδεύουμε. Ποια πρόοδος τώρα? Τι διάλογο να κάνουμε με τα τσιράκια των Αμερικάνων που γέμισαν την Ελλάδα βάσεις? Με τι να κάνουμε, που ακολούθησαν την ίδια πολιτική
Τι λέει σήμερα ο ΣΥΡΙΖΑ και ο κύριος Τσίπρας για το, με αφορμή αυτό το τραγικό δυστύχημα, δυστύχημα έγκλημα που έγινε. Λέει ότι η ιδιωτικοποίηση ήταν μονόδρομος για το κράτος για να γλιτώσει από τα πρόστιμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και λέει ότι ήταν επιτυχία ότι η ευθύνη των υποδομών παρέμενε στο κράτος, δηλαδή ο εγκληματικός διαχωρισμός ράγιας με το τρένο. Και πουλήθηκε και το κερδοφόρο φιλέτο στους επενδυτές. Βέβαια, στην αρχή ο κύριος Τσίπρας είπε ότι ήμασταν υποχρεωμένοι να το κάνουμε αυτό από τα μνημόνια που είπε ότι θα τα σκίσει, βέβαια, με ένα νόμο και ένα άρθρο. Όμως τώρα τι λέει? Το ακριβώς αντίθετο, ότι καλή ήταν και ότι έπρεπε να γίνει αυτή για να γλιτώσει το κράτος κλπ. Πότε λέει αλήθεια, τότε ή τώρα? Με αυτούς τι να συζητήσουμε δηλαδή τώρα? Πώς θα εφαρμόσουμε αυτή τη βάρβαρη πολιτική που οδήγησε και σε αυτό το εγκληματικό ατύχημα? Είστε απόλυτα σαφείς. Επομένως, αυτό που κάνουμε εμείς, λέμε αγώνας μαζικός και έχει αποτελέσματα. Από την πρώτη στιγμή το ΚΚΕ, από την Τετάρτη δηλαδή, βγήκε στο δρόμο, στις γειτονιές, στους χώρους δουλειάς, στα σχολεία, στα πανεπιστήμια και κάλεσε τον κόσμο σε κινητοποίηση για να μην κουκουλωθεί πάλι αυτό το έγκλημα. Συνεχίζουμε και λέμε στο λαό, τους γνώρισες? Ποιος είναι υπεύθυνος για την άσχημη ζωή που ζήσει? Είναι αυτές οι κυβερνήσεις. Ισχυροποιήστε το ΚΚΕ, ακόμα και αν έχετε διαφωνίες σε μερικά πράγματα, δώστε μας δύναμη για να μπορέσουμε να το σταματήσουμε. Γιατί η κυβέρνηση θα υπάρχει και το πρόγραμμά της είναι γραμμένο και είναι αντιλαϊκό, και με τις εξελίξεις που θα έχουμε θα έρθουν σίγουρα νέα μέτρα, είτε λόγω ταμείου ανάκαμψης είτε λόγω καπιταλιστικής κρίσης που εμφανίζεται τώρα με τις τράπεζες. Δώστε λοιπόν δύναμη στο ΚΚΕ να έχει και στη Βουλή περισσότερους βουλευτές, δύναμη στο μαζικό κίνημα, συσπηρωθείτε στα σωματεία σας παντού, βγάλετε διοικήσεις αγωνιστικές και όχι ξεπουλημένες, για να μπορέσουμε να χαράξουμε και ένα δρόμο για να αλλάξει η κοινωνία. Σας προβληματίζει αυτό που αποτυπώνεται στις δημοσκοπήσεις και στις μετρήσεις, ότι τροφοδοτείται η γκρίζα ζώνη των ακροδεξιών μορφωμάτων? Πέρα από το ότι είναι υπερβολή, από ό,τι βλέπω στις δημοσκοπήσεις, αυτό που μας προβληματίζει εντός εισαγωγικών είναι ότι και τα μέσα ενημέρωσης και τα άλλα κόμματα μιλάνε για ενίσχυση της αντισυστημικής ψήφου. Και εννοούν την ακροδεξιά. Μα καλά σοβαρολογούμε, πού ζούμε? Η ακροδεξιά συνολικά είναι το ίδιο το σύστημα υποστηρίζει. Και θέλει πιο σκληρούς τρόπους. Ποιος είναι? Όλοι τα δέχονται αυτά. Και ο κύριος Βελόπουλος, ο οποίος λέει με υπέρ των ιδιωτικοποιήσεων, αλλά να γίνονται με πρόγραμμα κλπ. Και όλοι οι υπόλοιποι είναι υπέρ του κεφαλαίου. Καθαρά πράγματα. Ποιος ο Τζίμερος? Δεν υπάρχει πιο χειρότερος υποστηριχτής. Οι άλλοι μπορεί να βάζουν και κανένα κόμμα για να κοροϊδέψουν τον κόσμο. Αν θέλει λοιπόν ο λαός, και έτσι είναι, πρέπει να στηρίξει το ΚΚΕ. Γιατί το ΚΚΕ είναι κατά του καπιταλιστικού συστήματος. Κανένας άλλος. Όλοι οι υπόλοιποι είναι υπηρέτες του. Και όλη αυτή η φιλολογία μάλλον βοηθάει προς τα εκεί για να εμποδιστεί η ριζοσπαστικοποίηση προς το ΚΚΕ, και πρέπει να σας πω ότι τα μηνύματα που έχουμε είναι πάρα πολύ θετικά. Κύριε Παφίλη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή τη συνομιλία. Να είστε καλά. Να έχετε ένα καλό Σαββατοκύριακο. Και εγώ σας ευχαριστώ.